γίνεις νέος όσο έχεις μια ωραία ιστορία να διηγηθείς. Το Joy συναντάει τους ανθρώπους και ακούει με προσοχή τις ιστορίες τους. Χρόνο με το χρόνο, ο Δήμος Αναστασιάδης εδραιώνει γερά τη θέση του ως ένας από τους καλύτερους νέους τραγουδιστές στην Ελλάδα. Αν και ξεκίνησε από το τηλεοπτικό Dream Show του 2005, γρήγορα αποτείναξε από πάνω του την ταμπέλα του παίκτη σε reality. Με ωραίο παρουσιαστικό, καλά τραγούδια, συνεπή στη δουλειά του, έδειξε από νωρίς ότι δεν θέλει να γίνει μια ακόμη μηχανή εφήμερου σουξέ. Διέσχισε με άνεση τη διαδρομή από τις μικρές στις μεγάλες πίστες, συνεργάστηκε με μεγάλα ονόματα της δισκογραφίας, καταφέρνοντας να μην αλλοιώσει το μοναδικό του στίγμα. Έχοντας αποκτήσει την αποδοχή από τους έντεχνους και την αναγνώριση από τους εμπορικούς, απέδειξε πως το ταλέντο του ξεπερνά τις εντός εισαγωγικών κατηγορίες. Ας ακούσουμε τον ίδιο να μιλά για τη ζωή του. Είμαι ο Δήμος Αναστασιάδης, γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Κατερίνη, κοντά στην οικογένειά μου και στους φίλους μου. Όταν ήμουν μικρός, ήμουν όντως ένα παιδί άτακτο, ατίθασο, με αποβολές, με τσιγάρα, με ξενύχτια, με αλητίες τέλος πάντων εντός εισαγωγικών. Πράγματα όμως τα οποία δεν τα θεωρώ ότι ταιριάζουν, ας πούμε, σε ένα κακό παιδί. Αλητίες με την καλή την έννοια. Δεν έκανα ποτέ πράγματα τα οποία ντρεπόμουν γι' αυτά. Απλά νομίζω ότι είχα μια επαναστατική παιδική ηλικία. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι είμαι ένα πάρα πολύ καλό παιδί και τα πράγματα τα οποία έπρεπε να κάνω θα τα έκανα και νομίζω μεγάλωσα έτσι αρκετά καλά λόγω ότι έζησα την κάθε ηλικία. Έτσι παίρνω τη βαλίτσα, φεύγω από την Κοζάνη, άγνωστο μεταξύ αγνώστων, κάθομαι εδώ πέρα, δουλεύω στο Σταυρό του Νότου για αρχή. Εκεί πέρα λοιπόν παίρνω το πρώτο βάπτισμα ως τραγουδιστής, να δω λίγο τη λογική αυτής της δουλειάς. Αντιλαμβάνομαι ότι αυτό το πράγμα μου αρέσει πάρα πολύ και είναι αυτό το οποίο θέλω να κάνω για την υπόλοιπη ζωή μου. Θυμάμαι είχα πει μια χαρακτηριστική ατάκα τότε, όπου είχα πιάσει τον επιχειρηματία του Σταυρού του Νότου, και επειδή ήθελα πάρα πολύ να το κάνω αυτό και ο μόνος λόγος ότι ήθελα να το κάνω και με πείσμωσε πολύ είναι ότι απλά δεν ήθελα να ξαναγυρίσω εκεί που ήμουν πίσω. Είναι ότι δώσ' μου μια ευκαιρία να το κάνω. Βέβαια πέρασα την οντισιόν, αλλιώς θα πάω να βάλω τα καπνά. Να γυρίσω πίσω δηλαδή. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά και το αντιλαμβάνομαι τώρα που έχουν περάσει και λίγο τα χρόνια ότι ένας γονιός θέλει πάρα πολύ να αποκαταστήσει το παιδί του και να νιώσει ότι θα είναι καλά εκεί που είναι. Και καλώς κάνανε και είχα το άγχος το τι θα κάνω όταν μεγαλώσω, και έτσι λοιπόν ο πατέρας μου ήθελε αυτό που θα κάνω εδώ στην Αθήνα να το αντιμετωπίσω πολύ μόνος μου, να δω και τη δυσκολία και το πως είναι να μένεις, ας πούμε, με 2 ευρώ για να βγάλεις την εβδομάδα, για να δεις και το πόσο δύσκολο είναι όλο αυτό και αν μπορείς να τα απεξέλθεις μόνος σου. Και όντως αυτό το πράγμα το οποίο μου έλειπε όταν ήμουν στην Αθήνα ήταν ότι απλά ήμουν σε ένα σπίτι που ήταν σχεδόν 10 τετραγωνικά, ίσα τα βασικά, τα λεφτά ήταν πάρα πολύ λίγα, δηλαδή ήσουν ολημερή στο σπίτι, φίλοι δεν υπήρχανε, ό,τι είχα προλάβει να γνωρίσω εδώ, και ιδιαίτερα για ένα παιδί το οποίο έχει μεγαλώσει κιόλας σε μια επαρχία που έχει μάθει τους φίλους του να είναι σαν πυρήνας, σαν μια γροθιά. Εδώ πέρα ένα χαοτικό μέρος δεν σου δίνει την ευκαιρία να γνωρίσεις και καινούργια πράγματα. Παρ' όλα αυτά μπήκα πάρα πολύ γρήγορα στο ρυθμό, πιστεύω, και τα κατάφερα. Βασικά η ψυχανάλυση είχε αρχίσει διότι είχα την ανάγκη να μιλάω σε κάποιον. Λόγω ότι μου ήταν πάρα πολύ δύσκολο να πω αυτά που αισθάνομαι. Στους γονείς μου δεν μπορούσα, διότι άλλα περιμένουν να ακούσουν, άλλα θα πω εγώ. Στους φίλους μου και τους κολλητούς μου ήταν και λίγο περίεργη η κατάσταση. Περίεργη γιατί είχα φύγει, ήμουν εδώ, οπότε είχα την ανάγκη να μιλήσω σε κάποιον. Σε κάποιον όμως που θα μ' ακούσει.
αισθάνομαι ότι έχω ένα περίεργο στυλ. Και αυτό είναι ότι κάποια στιγμή θα αρέσεις, αλλά κάποιες στιγμές θα είσαι πάρα πολύ αντιπαθής. Γενικά αυτό που δημιουργώ στους ανθρώπους που γνωρίζω είναι αυτά τα δύο ακραία πράγματα. Νομίζω δεν μπορεί κάποιος να πει το έτσι και έτσι. Αύριο πάω φαντάρος. Περίεργο συναίσθημα. Είναι αυτό που γενικά κυλάει η ζωή σου. Να, ένα πράγμα το οποίο έχω μετανιώσει που έχω κάνει, που δεν έχω πάει μικρός όταν ήμουν. Να έχω τελειώσει, να μπορώ τώρα να συνεχίσω αυτό το πράγμα το οποίο κάνω. Και έρχεται ένα φανταρικό και στο διακόπτει στη μέση. Φοβάμαι μην επηρεαστώ και μήπως αφεθώ πάρα πολύ στο τώρα είμαι φαντάρος, δεν κάνω τίποτα. Μήπως το μυαλό μου δεν αρχίζει να δουλεύει, να σκέφτεται πράγματα, επαγγελματικά εννοώ, και μπω σε ένα λίθαργο τον οποίο ίσως να είναι δύσκολο να βγω. Αυτό με φοβίζει πιο πολύ. Δεν με φοβίζει ο στρατός, με φοβίζει ο ίδιος μου εαυτός. Πώς θα αντιμετωπίσω εγώ τον εαυτό μου, ξέροντας ότι δεν μπορώ να κάνω κάποια πράγματα γιατί θα είμαι μέσα, και να βολευτώ στο ότι δεν θα κάνω και δεν θέλω και να κάνω γιατί θέλω και να ξεκουραστώ κιόλας. Την ξεκούραση φοβάμαι πιο πολύ και όχι την κούραση. Όταν δούλευα εγώ τότε, σε αυτά τα μαγαζιά ήμουν που έπαιρνα τα λιγότερα χρήματα. Οπότε έβλεπα τους άλλους να τα παίρνουνε και... αλλά έζησα αυτή τη ζωή που έβγαινες έξω, ας πούμε. Ακόμη και όταν δούλευα στο Σταυρό του Νότου τότε, υπήρχαν τα πενθήμερα και ο πολύς ο κόσμος, δηλαδή που ο κόσμος διασκέδαζε και τις καθημερινές και έβγαινες έξω Παρασκευή, Σάββατο και καθημερινές ακόμα και έβλεπες, ασφικτιούσες από τον πολύ τον κόσμο και από τη διασκέδαση και βέβαια από το χαμόγελο που υπήρχε. Η αλήθεια είναι ότι από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου είχα μακρύ μαλλί, οπότε ή μακρύ ή πολύ κοντό. Δεν υπήρχε μια ενδιάμεση κατάσταση και αυτό γινόταν διότι όταν μάκρυνα το κόβα κατευθείαν και είχα καταλάβει ότι όταν το κόβεις κατευθείαν σου λείπει. Θέλει σιγά σιγά για να μπορέσεις λίγο να συνηθίσεις την καινούργια σου αλλαγή. Οπότε και εγώ το πήγαινα σιγά σιγά. Ο κότσος έγινε καρέ, ξέρω εγώ, μετά έγινε λίγο πιο κοντό και πάει λέγοντας. Και τώρα με την ψηλή. Η μεγαλύτερη σχέση μου είναι 4 χρόνια. Δεν τη λες ότι δεν αντέχεις. Είναι μια μεγάλη σχέση. Οπότε, αλλά τέριαξε εκεί πέρα η χημεία και να μην βαριέσαι με τίποτα. Κλαίω γενικά με τα τραγούδια πολύ εύκολα. Τώρα τελευταία δεν θυμάμαι κάποιο συγκεκριμένο. Μπορώ να σας πω με ό,τι τραγουδάει η Χάρης Αλεξίου θα μπορούσα να κλαίω.